Σας καλωσορίζουμε στην παρουσίαση ενός ακόμα βιβλίου των εκδόσεων Ενεπλό. Είναι το βιβλίο αυτό με τίτλο «Κύριε, πού είναι η πληγή» της μητέρας Σιλουανής Βλάντ. Είναι η πρώτη φορά που εκδίδουμε έργο της και η πρώτη φορά που εκδίδεται έργο της στην Ελλάδα. Είναι μια πολύ ιδιότυπη περίπτωση και πολύ πρωτότυπη περίπτωση γερόντισσας. Έχει σπουδάσει φιλοσοφία στο Βουκουρέστι και αυτό που τη διέκρινε σε όλη τη ζωή της ήταν η επαφή της με τους νέους σε πολλά διαφορετικά περιβάλλοντα. Σε αυτό το βιβλίο με τον τίτλο «Κύριε, που είναι η πληγή» ασχολείται με μεγάλη ποικιλία θεμάτων. Είναι ένα βιβλίο που περιλαμβάνει στην ουσία 3 ομιλίες που έγιναν στη Γερμανία. Η ίδια είχε επεξεργαστεί βέβαια το κείμενο συνέχεια για να γίνει βιβλίο και διαπραγματεύεται θέματα πολύ σύγχρονα που αφορούν τους νέους, όπως είναι οι σχέσεις, όπως είναι η χαρά, η κατάθλιψη, το άγχος, η αμαρτία. Και αυτό που έχει πολύ μεγάλη αξία είναι ότι ο λόγος της είναι πολύ πρωτότυπος, είναι πολύ σύγχρονος, έχει σύγχρονη ορολογία και αυτή η πληγή στην οποία αναφέρεται είναι η πληγή, είναι διφορούμενη έννοια, είναι η πληγή του ανθρώπου που ερωτεύεται το Θεό και είναι πληγωμένος από αυτή την αγάπη προς το Θεό και θέλει να ικανοποιήσει αυτή την πληγή, τον τη θεραπεύσει, αλλά είναι και η πληγή από την αμαρτία του ανθρώπου που δεν τα βρίσκει με το Θεό ή που δεν πιστεύει στο Θεό. Είναι διπλή η έννοια της πληγής και επομένως αυτό που την απασχολεί γενικά είναι η θεραπεία, η ίαση. Και επειδή, όπως γνωρίζουμε στην Ορθοδοξία, η ίαση συναντάται μόνο εν Χριστώ και μόνο στην Εκκλησία, αναπτύσσει μια σειρά θεμάτων που έχουν αυτό το επίκεντρο. Συμβαίνει το εξής παράδοξο, μάλιστα, παρότι συνήθως περιμένουμε να δούμε αν ένα βιβλίο θα έχει κάποια ανταπόκριση στο κοινό για να προχωρήσουμε σε μια έκδοση δεύτερου βιβλίου του ιδίου συγγραφέα. Είδαμε το υλικό και ήδη προχωράμε και δεύτερο βιβλίο της, ενώ μόλις τώρα κυκλοφόρησε το πρώτο, γιατί μας αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος ανάπτυξης των θεμάτων. Τώρα έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας 2 πολύ αγαπητούς ανθρώπους, των οποίων η ιδιότητα σχετίζεται με τους νέους. Και οι 2 έχουν πολύ μεγάλη επαφή με τους νέους. Ο πατήρ Μιχαήλης Αντωνινέος, ιεροκήρυκας της Αρχιεπισκοπής, της Επισκοπής Μητρόπολης Θεσσαλονίκης, με πάρα πολλούς ανθρώπους νέους και ποιμένας και άνθρωπος που συναντά πολλούς ανθρώπους στην εξομολόγηση. Και ο αγαπητός μας πατήρ Βασίλειος Αργυριάδης, επί χρόνια επιμελητής των εκδόσεών μας, επίσης ένας άνθρωπος που έχει ενασχόληση με νεανικό κοινό. Νομίζω ότι αυτό θα παίξει κάποιο ρόλο στη διαπραγμάτευση και των 2 και στην ανάπτυξη που θα μας κάνουν. Να ξεκινήσουμε πρώτα από τον Παπα Βασίλη και εν συνεχεία από τον Παπα Μιχαήλ. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε για την παρουσία, τη δική σας εδώ. Ευχαριστώ και εγώ τις εκδόσεις Ενεπλό που μου δίνουν αυτή την ευκαιρία να μιλήσω για αυτό το βιβλίο της μητέρας Σιλουανής Βλάντ. Κύριε, πού είναι η πληγή? Θεραπευτικές προοπτικές για το σύγχρονο κόσμο. Πιο δυνατά. Έχουμε κάποιο θέμα με τον κόσμο και την φασαρία. Λοιπόν, είναι ένα βιβλίο πραγματικά που έχει όντως μεγάλο ενδιαφέρον και αρκετή πρωτοτυπία, να το πούμε έτσι. Είναι 3 διαλέξεις, όπως είπε και ο Αλέξανδρος, από έναν άνθρωπο ο οποίος έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Το πρώτο πράγμα που εγώ θα ήθελα να τονίσω για αυτό το βιβλίο είναι ότι έχει έναν πολύ έξυπνο και ευφυή τρόπο να αντιμετωπίζει τα πράγματα. Δηλαδή η ποιμαντική ματιά της αδελφής Σιλουανής έχει ένα χαρακτηριστικό ευστροφίας. Δεν είναι μονάχα η γνώση, πιο κοντά, δεν είναι μονάχα η γνώση των θεμάτων, δεν είναι μονάχα η γνώση της παραδόσεως και της θεολογίας όπου υπάρχει μέσα και φαίνεται στη διαπραγμάτευση των ομιλιών της, αλλά είναι και αυτή η ευστροφία και ο έξυπνος τρόπος διαπραγμάτευσης και το πώς προσεγγίζει τους νέους. Ένα παράδειγμα μονάχα θέλω να σας διαβάσω, γιατί έχει ενδιαφέρον σε αυτό που σας λέω. Την πλησιάζει ένας άνθρωπος, ένα παιδί, και της λέει «Δεν θέλω, λέει, να αγαπώ τον Θεό, δεν θέλω να τον πλησιάσω, επειδή δεν με αφήνει να κάνω τίποτα από αυτά που μου αρέσουν». Λέει η αδελφή Σιλουανή, και τι σου αρέσει? Ξέρεις τώρα, κορίτσια, κάπνισμα, ποτό, λίγος μπάφος. Και δεν σε αφήνει να τα κάνεις όλα αυτά? Όχι.
Δηλαδή πώς δεν σε αφήνει? Την ώρα που τα κάνεις σε χαστούκίζει? Σου έριξε ποτέ κανέναν κεραυνό? Σε άφησε παράλυτο? Όχι. Και τα ευχαριστήθηκες? Ναι. Με τι τα ευχαριστήθηκες? Της λέει. Με ό,τι έχω. Και από πού τα έχεις αυτά που έχεις? Από τον Θεό δεν τα έχεις? Δεν σου αφαίρεσε τη δυνατότητα να νιώθεις? Δεν σου πήρε τα όργανα των αισθήσεων? Τότε γιατί τα βάζεις μαζί του? Είναι αμαρτία, αλλά ο Θεός μας αφήνει να αποκομίζουμε ειδονή και από την αμαρτία. Γιατί? Γιατί δεν απαγορεύει τίποτα. Λέει όμως, αν κάνεις αυτό θα πεθάνεις. Αν κάνεις εκείνο δεν θα σε ωφελήσει. Και εσύ πας και το κάνεις. Αλλά μετά βλέπεις ότι εκεί υπάρχει πόνος, υπάρχει λύπη, υπάρχουν απώλειες. Και πολύ θα ήθελες να ξεφύγεις από όλα αυτά. Έτσι, αντί να τα βάζεις με τον Θεό, προσπάθησε να φτιάξεις μια λίστα. Τι χάνεις κάνοντας αυτά τα πράγματα? Απαντάει το παιδί, ναι, πράγματι, άρχισα να πηγαίνω χάλια στο σχολείο, η μητέρα μου εξαχριώθηκε μαζί μου. Ωραία, του λέει η αδελφή Σιλουανή, μετά φτιάξε μια άλλη λίστα. Τι κερδίζεις κάνοντας όλα αυτά? Τέλος πάντων, δεν θα συνεχίσω να διαβάσω, αλλά βλέπετε ένας τρόπος έξυπνος, με μια προσύνεια και με μια φυσικότητα, να δεχτεί τον άλλον και να παίξει στο δικό του, όπως λέμε, στο δικό του τερέν, στο δικό του πεδίο. Αυτό είναι το πρώτο στοιχείο που ήθελα να πω για την αδελφή Σιλουανή και τον τρόπο με τον οποίο μιλάει και κάνει τις διαλέξεις της. Το δεύτερο έχει να κάνει με μια ποιμαντική ευαισθησία που έχει και με μια έγνοια που ως κέντρο της έχει φυσικά τον άνθρωπο και τον άνθρωπο που έχει απέναντί της με τις δυσκολίες και με τα προβλήματα και με τις ανάγκες που έχει, και η βασική της σκέψη, ο βασικός της στόχος, το βασικό της κέντρο είναι η ίαση, όπως είπε και ο Αλέξανδρος, του ανθρώπου αυτού και των προβλημάτων του. Αλλά ξέρετε, είναι πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι αυτή η ποιμαντική της ευαισθησία είναι έξω από κανονιστικά πλαίσια. Τι θέλω να πω? Πολύ συχνά εμείς οι ιερείς σκεφτόμαστε, και δικαίως, την ευθύνη που έχουμε απέναντι στα πράγματα, απέναντι στα μυστήρια, απέναντι στη ζωή της Εκκλησίας, απέναντι στην παράδοση, και προσπαθούμε να βάλουμε τον άνθρωπο στη χριστιανική ζωή, αλλά ταυτοχρόνως να μην παραβιάσουμε αυτά τα κανονιστικά πλαίσια που εμείς έχουμε στο μυαλό μας. Να πω ένα παράδειγμα. Είχα ακούσει κάποτε ένα Μητροπολίτη ο οποίος έλεγε: εμένα πάνω απ' όλα αυτό που έχει σημασία είναι να σώσω την ψυχή μου. Και τι εννοούσε με αυτό? Ότι όταν θα έρθει ο άλλος, εγώ θα τον βάλω μέσα στους κανόνες. Και τότε με αυτόν τον τρόπο οι κανόνες γινόντουσαν αυτό που έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, κανόνια, και χτυπάγαμε τους ανθρώπους. Αυτό δεν το συναντά στην αδελφή Σιλουανή. Και έχει ένα πολύ όμορφο παράδειγμα μέσα που λέει ότι έρχεται ο νέος στον ιερέα και ο ιερέας αμέσως του λέει ότι τι κάνεις αυτό, εκείνο και το, τότε δεν μπορείς να πας να κοινωνήσεις. Και έναν ολόκληρο προβληματισμό καταθέτει η αδελφή Σιλουανή, λέγοντας ότι καλά, ωραία, πώς τον άλλον θα τον αφήσεις μακριά από τη Θεία Ευχαριστία? Πώς θα τον αποκόψεις από αυτό που είναι το φάρμακο της χριστιανικής ζωής? Αυτό που, εν πάση περιπτώσει, λίγο-λίγο θα τον θεραπεύσει. Σύμφωνοι, υπάρχουν οι κανόνες, υπάρχουν τα πλαίσια, αλλά δεν θα πρέπει να δούμε αυτούς τους κανόνες και αυτά τα πλαίσια με έναν τρόπο ώστε να ενταχθεί ο άνθρωπος στη χριστιανική ζωή και να μπορέσει να θεραπευτεί? Αυτό εννοώ λοιπόν, ότι το δεύτερο στοιχείο της είναι αυτή η ποιμαντική ευθύνη και η ποιμαντική ευαισθησία που την κάνει να μην συνθλίβεται μέσα σε κανονιστικά εξωτερικά πλαίσια. Και το τρίτο που ήθελα να πω και έχει ενδιαφέρον νομίζω από αυτή τη συγκεκριμένη συγγραφέα, την αδελφή Σιλουανή, είναι το πόσο δουλεύει και πόσο μιλάει για αυτό που λέμε τα κρύφια της ψυχής του ανθρώπου. Η ίδια μιλάει πάρα πολύ για την κυταρική μνήμη που έχουν οι άνθρωποι και οι ψυχές των ανθρώπων, για το πόσο δηλαδή μας επηρεάζουν και πράγματα από τις ζωές των προγόνων μας και που έχουν σχέση με την ίδια και επηρεάζουν την ίδια τη ζωή μας. Αφιερώνει πολύ χώρο για αυτό ακριβώς τα πράγματα, αλλά εγώ μιλάω γενικότερα για το πώς στον τρόπο που μιλάει ενσωματώνει αυτή την βαθιά αίσθηση ότι ο άνθρωπος είναι μια υπόθεση που έχει μέσα του μεγάλη ευρύτητα και μεγάλο βάθος. Ότι ο άνθρωπος είναι κάτι που δεν είναι απλό. Θα μου πείτε, ωραία, αυτό είναι τόσο περίεργο, δεν έχουμε στην εποχή μας κερδίσει τη γνώση της ευρύτητας, της εσωτερικής ενδοχώρας του ανθρώπου, δεν έχουμε την ψυχολογία του βάθους, δεν έχουμε... Πράγματι τα έχουμε όλα αυτά, είναι κερδισμένα όλα αυτά.
Αλλά βλέπετε ότι ο άνθρωπος, ο σημερινός, ο μοντέρνος άνθρωπος, ζει την καθημερινότητά του σε πολύ μεγάλο βαθμό στην επιφάνεια των πραγμάτων. Δεν είναι τυχαίο ότι λέμε ότι όταν περιηγούμαστε στο ίντερνετ, λέμε σερφάρω στο ίντερνετ. Κάτι δηλαδή που κάνω στην επιφάνεια. Και όλη η ζωή μας βρίσκεται γύρω από αυτή την ενασχόληση με το διαδίκτυο, που είναι κάτι αρκετά επιφανειακό. Και οι άνθρωποι, ξέρετε, παρότι έχουμε όλη αυτή την κερδισμένη γνώση, παρότι οι άνθρωποι πηγαίνουν στους ψυχολόγους, έρχονται στους πνευματικούς, δεν ζουν τη ζωή τους έχοντας συνείδηση του βάθους που έχει ο άνθρωπος μέσα του. Και αυτό το βάθος είναι και ανεξερεύνητο και αρκετά δύσκολο να μπορέσει κάποιος να το βάλει σε μία σειρά για να μπορέσει να ζήσει τη χριστιανική ζωή. Έρχονται συχνά τα παιδιά και δεν καταλαβαίνουν αυτό το πώς μπορούμε να δούμε αυτό το βάθος μέσα μας. Και τους λέω ένα παράδειγμα, ίσως το έχετε ακούσει κι εσείς. Ξέρετε, κάποιες φορές ακούμε ένας φίλος μας και μας λέει ένα πάρα πολύ ευχάριστο νέο. Και επειδή είναι πολύ καλός φίλος μας και τον αγαπάμε πολύ, χαιρόμαστε πάρα πολύ μαζί του, συμμετέχουμε δηλαδή στη χαρά του, στο πανηγύρι του. Όμως, σε κάποιες στιγμές πολύ προσωπικές ή σε μια γωνιά, ας πούμε, της καθημερινότητάς μας, μπορεί και να συνειδητοποιούμε ότι εκεί που μέσα στην όλη χαρά που έχουμε για το φίλο μας, μέσα μας υπάρχει μια αδιόρατη νήξη λύπης. Γιατί μπορεί να είναι ζήλια, μπορεί να είναι φθόνος, μπορεί να είναι μια αίσθηση, κοίταξε να δεις, δεν το έζησα εγώ αυτό το πράγμα. Δεν είναι πολύ λογικό, δεν εκφράζεται, είναι περισσότερο μία αίσθηση, έτσι, αλλά υπάρχει. Είναι εκεί μέσα. Δεν θέλουμε να υπάρχει. Δεν το θέλουμε γιατί είναι πολύ αγαπημένο μας πρόσωπο. Αλλά υπάρχει. Και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα γι' αυτό. Και υπάρχει και το αντίστροφο. Μας λέει ένας φίλος μας, ας πούμε, κάτι πολύ δυσάρεστο και συμμετέχουμε πάρα πολύ στη θλίψη του, σε αυτό που του συμβαίνει. Θέλουμε να του συμπαρασταθούμε, θέλουμε να σταθούμε στο πλάι του. Και έρχονται κάποιες στιγμές τελείως πάλι αδιόρατες και συνειδητοποιούμε το ότι κάπου βαθιά μέσα μας υπάρχει και κάτι σαν χαρά, μία ανοίξη, σαν ανακούφιση, που αυτό που συνέβη το έπαθε εκείνος και όχι εγώ. Και πάλι αισθανόμαστε άσχημα διότι είναι καλός μας φίλος και δεν θα θέλαμε να αισθανόμαστε έτσι. Δεν θα θέλαμε να υπάρχει αυτή η νήξη μέσα μας, αλλά υπάρχει. Και στις δύο αυτές περιπτώσεις συνειδητοποιούμε το πόσο βάθος έχει ο εαυτός μας μέσα μας, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Συνήθως λοιπόν λέμε στα παιδιά ότι ξέρετε τι, σε αυτό το βάθος, το εσωτερικό του ανθρώπου, μπορεί να φτάσει μόνο ο Θεός. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε στη χριστιανική ζωή είναι στην πραγματικότητα να ανοίξουμε τις πόρτες και να δώσουμε το ελευθέρα στον Θεό να θεραπεύσει και να φτιάξει αυτά τα χαρακτηριστικά, αυτά τα πράγματα που αφορούν την εσωτερική ενδοχώρα του ανθρώπου. Η αδελφή Σιλουανή λοιπόν έχει βαθιά συναίσθηση αυτών των κρυφίων, αυτού του εσωτερικού χώρου που έχει ο άνθρωπος. Και ταυτόχρονα μιλάει πάρα πολύ για το πόσο ο άνθρωπος πρέπει να συνεργαστεί με τη Θεία Χάρη, ώστε να αρχίσει ο Θεός να τακτοποιεί αυτά τα ζητήματα μέσα στον άνθρωπο και να αρχίζει να διαμορφώνει μέσα στον άνθρωπο την Ανάσταση, τον αναστημένο Χριστό. Ξέρετε, αυτό είναι κάτι το οποίο πολύ συχνά οι άνθρωποι, η σημερινή, ο μοντέρνος άνθρωπος και εμείς οι ίδιοι δηλαδή, το βλέπουμε με πάρα πολύ καχυποψία και με μια αίσθηση, ας πούμε, ότι ναι ρε παιδί μου, αλλά εντάξει, λέμε να διαμορφώσει ο Θεός την Ανάσταση μέσα στον άνθρωπο. Πώς ακριβώς θα τη διαμορφώσει και τι είναι αυτό? Εγώ γιατί δεν καταλαβαίνω τίποτα? Μήπως τελικά δεν συμβαίνει τίποτα στη δική μου πνευματική ζωή παρότι την προσπάθεια που κάνω? Έλεγε ένας συγγραφέας, ο C.S. Lewis, άμα τον έχετε ακούσει, είναι αυτός που έχει γράψει τα μεγάλα λογοτεχνικά παιδικά, τη σάγκα της Νάρνια, που τη βλέπουν τα παιδιά, έχουν γυριστεί και σε ταινίες, αλλά πέρα από αυτό ήταν και ένας χριστιανός στοχαστής, έχει κάνει πάρα πολύ όμορφες ομιλίες για το χριστιανισμό. Έλεγε λοιπόν αυτός κάτι που και αυτός το έχει πάρει από τον δικό του πνευματικό, το Μακδόναλντ, ότι εκεί που λέει ο Χριστός στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη ότι εγώ κάνω ό,τι βλέπω τον Πατέρα να κάνει. Και έλεγε ο C.S. Lewis ότι πώς το καταλαβαίνω αυτό? Ο Χριστός έρχεται σε αυτό το διάστημα του ιστορικού χρόνου που έδρασε μέσα στη γη, έκανε θαύματα τα οποία είναι στη μικρή κλίμακα ό,τι κάνει ο Πατέρας στη μεγάλη κλίμακα. Για παράδειγμα,
έρχεται και μέσα σε μια στιγμή πολλαπλασιάζει τον Άρτο και πολλαπλασιάζει τον Νίνο και πολλαπλασιάζει, συγγνώμη, τον Άρτο και τους Ιχθύς. Έτσι. Και ταΐζει τον κόσμο. Λέει ο C.S. Lewis, αυτό κάνει και ο πατέρας. Κάθε χρόνο στα λιβάδια ανθίζουν τα στάχια, πολλαπλασιάζονται, χρυσίζουν και ο άνθρωπος φτιάχνει το ψωμί. Κάθε χρόνο στα ποτάμια, στις θάλασσες, στις λίμνες πολλαπλασιάζεται τα ψάρια. Αυτό είναι το μεγάλο θαύμα, στη μεγάλη εικόνα, στη μεγάλη κλίμακα. Ό,τι κάνει ο πατέρας, αυτό κάνει και ο Υιός στη μικρή κλίμακα. Το ίδιο και στις άλλες θεραπείες. Βλέπουμε τον Χριστό να επεμβαίνει στη ζωή ενός ανθρώπου, να τον θεραπεύει εκεί που ήταν παράλυτος. Και λέει πάλι ο C.S. Lewis, μα και ο Θεός Πατέρας έχει δώσει στους ανθρώπους τη δυνατότητα κάτι να παθαίνουν, κάτι να χτυπάνε λίγο το χέρι τους, να σπάνε το χέρι τους και λίγο κάπως να το δένεις και μετά η σάρκα λίγο από μόνη της να αρχίζει να δένει και να γίνεται αυτό το θαύμα της αύξησης και της ζωής. Ό,τι κάνει λοιπόν ο Θεός στη μεγάλη εικόνα, κάνει και ο Χριστός στη μικρή εικόνα. Αναρωτιόμαστε λοιπόν και εμείς, ωραία αυτή η Ανάσταση που θέλουμε να δούμε στη ζωή μας, γιατί δεν τη βλέπουμε και δεν την συνειδητοποιούμε? Είναι ακριβώς γιατί και εμείς έχουμε στραμμένο το μυαλό μας, ακριβώς επειδή διαβάζουμε την ιστορία του Χριστού, στη μικρή εικόνα. Και νομίζουμε ότι ο Χριστός θα επέμβει στη ζωή μας, στη μικρή εικόνα, στιγμιαία, σαν ένα γεγονός. Μπορεί να συμβαίνει και αυτό στις ζωές κάποιων ανθρώπων, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πάβει να υπάρχει η μεγάλη εικόνα της ζωής μας. Αν θα μπορούσαμε να δούμε τη ζωή μας από τότε που ξεκινήσαμε και πήραμε στα σοβαρά τη χριστιανική ζωή μέχρι το τέλος της, από ψηλά, θα μπορούσαμε εκεί πάνω να δούμε σε αυτή τη μεγάλη εικόνα τα χαρακτηριστικά της Αναστάσεως που επιτελεί ο Χριστός στην ίδια μας τη ζωή, μέσα μας, σε αυτά τα κρύφια και σε αυτή την ευρύτητα που υπάρχει στον άνθρωπο μέσα. Άρα λοιπόν κοιτάζουμε ενδεχομένως προς λάθος κατεύθυνση και γι' αυτό δεν το συνειδητοποιούμε, ή ακόμα περισσότερο συμβαίνουν πράγματα σε αυτή τη μυστική κατάσταση που είναι η ψυχή του ανθρώπου, διαμορφώνει ο Θεός χαρακτηριστικά, τα αναστάσιμα χαρακτηριστικά, χωρίς απαραίτητος εμείς να το καταλαβαίνουμε. Υπάρχει, ξέρετε, και μια ιστορία από το γεροντικό, ενδεχομένως θα την έχετε ακούσει, που λέει ένας γέροντας στο πνευματικό του παιδί, κοίταξε να δεις, πήγαινε εκεί δίπλα στο τζάκι, πάρε τα κοφίνια εκεί που έχουν τα κάρβουνα, άδειασέ τα και πήγαινε με τα κοφίνια να γεμίσεις νερό να μας φέρεις εδώ στη σκήτη. Το ακούει το πνευματικό παιδί, σου λέει τώρα είναι πολύ παράλογο, αλλά επειδή υπάρχει υπακοή πρέπει να το κάνω. Πράγματι αδειάζει από τα κάρβουνα, παίρνει τα κοφίνια, πάει στην πηγή, περπατάει αρκετή ώρα, ξαναγυρίζει, φυσικά όταν γυρίζει πίσω τα κοφίνια είναι άδεια. Τι είναι αυτά, του λέει, εδώ δεν έχει νερό. Ξαναπήγαινε παρακαλώ. Ξαναπαίρνει τα κοφίνια και ξαναπάει. Πάει, έρχεται 5-10 φορές. Λέει, γέροντα, να σας πω κάτι. Δεν υπάρχει περίπτωση να φέρω νερό. Δεν γίνεται. Μα τι είναι αυτά που λες, παιδάκι μου. Κάνε υπακοή, βρε παιδί μου, γι' αυτό είσαι εδώ. Ξαναπάρτε, ξαναπήγαινε. Άλλες 5, άλλες 10 φορές. Ξαναπάει, γεμίζει τα κοφίνια νερό. Όταν γυρίζει πίσω τα κοφίνια φυσικά είναι άδεια. Γέροντα, δεν θα το ξανακάνω. Είναι μάταιος κόπος. Νερό δεν πρόκειται να έρθει. Ναι, αλλά του λέει, για δες τα κοφίνια, δεν είναι τώρα καθαρά. Θέλω να πω δηλαδή ότι πολύ συχνά επιτελεί ο Θεός μέσα μας πράγματα και που εμείς και συμβαίνουν μέσα μας πράγματα που εμείς δεν τα καταλαβαίνουμε γιατί πολύ απλά έχουμε την προσοχή μας στραμμένη αλλού, ή είναι ούτως ή άλλως πράγματα τα οποία συμβαίνουν και εμείς δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν συμβαίνουν και δεν υπάρχουν εκεί. Γιατί ξέρετε, η ψυχή του ανθρώπου είναι μια άλλη πραγματικότητα, αυτό που στην πατερική παράδοση θεωρείται υλική υπόσταση, λεπτή ύλη, υπάρχει μέσα μας, είναι εκεί, διαμορφώνει ο Θεός χαρακτηριστικά, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πάντοτε μας είναι συνειδητά αυτά τα χαρακτηριστικά. Όλοι λοιπόν οι αδελφοί Σιλουανοί λοιπόν έχει συνείδηση αυτή του εσωτερικού χώρου του ανθρώπου και το πόσο απαραίτητο και πόσο ανάγκη είναι ο άνθρωπος να μπει σε ένα δρόμο και να πάρει στα σοβαρά αυτό τον εσωτερικό του χώρο και να μπορέσει λιγάκι να τον διαμορφώσει. Και ένα τελευταίο στοιχείο που θα ήθελα να πω για τη συγγραφέα μας είναι ότι έχει πολύ καλή ενημέρωση όλου του σύγχρονου της επιστήμης, της ψυχολογίας, αλλά γνωρίζει και τους άλλους ανθρώπους
που ενδιαφέρονται και καίγονται για την πνευματική ζωή στην εποχή της. Μου έκανε εντύπωση ότι έχει ένα πολύ όμορφο απόσπασμα από τον πατέρα Σιμεών Κραγιόπουλο. Να μην σας το διαβάσω όμως, δεν έχει σημασία. Το γνωρίζετε όλοι, ένας άνθρωπος ο οποίος έδρασε εδώ στη Θεσσαλονίκη. Θυμάμαι εγώ όταν ήμουν μικρό παιδί, με έπαιρνε η μητέρα μου και μου έλεγε: έλα, θα έρθει να μιλήσει ο πατήρ Σιμεών στην Αθήνα. Πάτερ, και κατέβαινα και ακούγαμε τον πατέρα Σιμεών. Θέλω να πω, είναι και αυτό ένα χαρακτηριστικό ενός ανθρώπου, ο οποίος, η αδελφή Σιλουανή δηλαδή, που ενδιαφέρεται για αυτά τα πράγματα πολύ και διαβάζει από τους συγχρόνους της ό,τι συμβαίνει σε αυτό το κομμάτι της πνευματικής καθοδήγησης και της ποιμαντικής μέριμνας. Αυτά λοιπόν τα 4 χαρακτηριστικά, αυτά τα 4 σημεία ήθελα να εντοπίσω, το πόσο έξυπνος είναι ο τρόπος με τον οποίο εύστροφος και με κέντρο της, ας πούμε, την πραγματική ζωή αυτού που έχει απέναντί του η ποιμαντική της έγνοια, το πόσο ευαίσθητη είναι στα πράγματα και πόσο στο κέντρο της βάζει τον άλλο άνθρωπο, ανεξάρτητα από κανονιστικά, οποιαδήποτε κανονιστικά πλαίσια, δηλαδή έχει αυτό το χαρακτηριστικό ενός ανθρώπου ο οποίος ξεφεύγει από τα πλαίσια και τους κανόνες για χάρη του άλλου ανθρώπου που έχει απέναντί του, το πόσο έχει συναίσθηση, το τρίτο στοιχείο, των κρυφίων του εσωτερικού χώρου του ανθρώπου, πράγμα που πολύ συχνά το χάνει ο μοντέρνος άνθρωπος, και το πόσο είναι ενήμεροι για όλους τους άλλους που νοιάζονται και γράφουν για αυτά τα πράγματα, για την ποιμαντική έγνοια και αντιμετώπιση των ανθρώπων. Αυτά πάνω κάτω ήθελα να πω. Αξίζει, είναι ένα βιβλίο πολύ όμορφο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Έχει μέσα αναφορές. Βάζω στο τελευταίο, αναφέρεται στον Άγιο Πορφύριο, στον Ναυπάπτου Ιερόθεο. Έχει κομμάτια από πολλούς Έλληνες, πάρα πολλές αναφορές σε σύγχρονους Έλληνες, σε χρονολογία. Πέθανε το 2021, έτσι. Είναι ένας άνθρωπος που έφυγε από το σπίτι της μικρό παιδί, γιατί ήταν αυθόρμητη, ήταν ανεξάρτητη, ήταν ατίθασο πνεύμα. Μπορεί να φανταστεί κάποιος μια ηγουμένη να χαστούκίζει τη συνομιλητή της. Κι όμως περιγράφει και αυτό μια ωραία σκηνή. Είναι μορφή, είναι πολύ σπουδαία. Λοιπόν, να ακούσουμε τώρα τον πατέρα Μιχαήλ. Πρώτα και πάνω και πρεπόντως πρέπει να ευχαριστήσω τον Άγιο Θεό που είπε στον κύριο Καραβάνη να μου πει να ασχοληθώ με αυτό το βιβλίο, που πραγματικά και εμένα μου άρεσε πολύ, μάλλον μου ταιριάζει κιόλας λίγο. Συνυπογράφω όσα είπε ο πατήρ Βασίλειος για την γερόντισσα, τη Σιλουανή, και να πω συνοπτικά σε όλα, και μετά θα διαβάσω όσο ο χρόνος μας επιτρέπει μερικά πράγματα και θα τα σχολιάζουμε πιο έτσι αυθεντικά, πιο άμεσα από το κείμενό της. Ότι θυμάμαι την πρώτη μέρα που χειροτονήθηκα, μου ήρθε ένας λογισμός που δεν μου έχει φύγει και που θεώρησα ότι είναι εκ Θεού. Όλοι οι άνθρωποι είναι διαφορετικοί. Κανείς δεν είναι άνθρωπος όμοιος με τον άλλον. Και αυτό προσπάθησα να το κάνω δόγμα κι εγώ στην ποιμαντική μου και νομίζω με βοήθησε στην προσέγγιση των ανθρώπων. Επίσης ένα δεύτερο στοιχείο που νομίζω λίγο ταιριάζουμε με τη γερόντισσα είναι ότι μου αρέσει πάρα πολύ η Ιεραποστολή εν γέννη και στους νέους όπως είπατε, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ η Ιεραποστολή και στους ασχέτους όπως τους λέμε, τους ανθρώπους που δεν έχουν σχέση με το Θεό. Και εκεί ανακαλύπτει κανείς πως όλες οι ψυχές και των πιο θεωρουμένων ασχέτων θέλουν το Θεό και αναζητούν τον Θεό και ποθούν τον Θεό. Μια φορά ήρθε να εξομολογηθεί μία που ήταν αναρχικιά. Είχε πάρει μέρος σε μια διαδήλωση και ήρθε σε αντιπαράθεση με τον απέναντί της αστυνομικό. Τέλος πάντων, μου τα έλεγε με τα διηγήτω και μου έκανε πολύ εντύπωση. Μου λέει κάποια στιγμή, λέει, πως βριζόμαστε, σκέφτηκα, εντάξει μωρέ, και αυτός μπορεί να έχει μαλώσει με τη γυναίκα του σήμερα το πρωί, είπε η αναρχικιά. Δικαιολογημένος είναι να έχει τα νεύρα του, λέει, εντάξει. Το κράτησα εγώ αυτό, είπαμε τα δέοντα και μετά από λίγες μέρες μου ήρθε ένας αστυνομικός, ο οποίος ήταν τον ΜΑΤ και μου λέει, ακριβώς όπως σας το λέω, και λέει, άσε, λέει, πάτερ, λέει, απέναντι είχα μια αναρχικιά και ξέφυγα και την έβρισα και λέω, ξέρω κι εγώ ρε παιδί μου κι αυτή
Μπορεί κάτι να έχει μέσα της, είπε ο αστυνομικός. Λοιπόν, αυτός είναι ο Θεός, κυνηγάει και τον αστυνομικό και τον αναρχικό, χωρίς να το καταλαβαίνουν, σαν τον Σάβλο. Μετά πέρασαν λίγα χρόνια, ας πούμε ότι εγώ λίγο πάλιος σαν πνευματικός, έρχεται ένας, μόλις είχε χειροτονηθεί, μου λέει «Άσε πάτερ, εγώ διορθώνω όλα τα λάθη των πνευματικών». Δηλαδή, λέω, τι κάνεις? Να, λέει, όποιο του βάζουν επιτήμιο, εγώ του το ακυρώνω. Λέω, δεν ισχύει αυτό, παιδί μου, να ανακοινωνήσεις. Μπράβο, λέω, είσαι μάλλον ανώτερος από τους πατέρες της Εκκλησίας που έγραψαν τους κανόνες. Πιο φιλάνθρωπος σε βλέπω. Μετά, παρατηρώντας τους Αγίους, νομίζω εκείνη η λύση, βλέπουμε ότι οι Άγιοι μπορούν με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και τους κανόνες να τηρούν στο πνεύμα τους, στο βάθος τους, στην ουσία τους και να αναπαύουν τους ανθρώπους και να κατανοούν τους ανθρώπους και να ωφελούν τους ανθρώπους και να τους οδηγούν στον Χριστό. Είναι πολύ χαρακτηριστικό του πατρός Πορφυρίου που όταν ξεκίνησε έβαζε 157 χρόνια επιτήμιο, γιατί τόσο έβγαινε από το πηδάλιο, και μετά δεν σταμάταγαν οι άνθρωποι να τρέχουν σε αυτόν, γιατί έπιασε το πνεύμα. Αυτή είναι η μεγάλη προσφορά και της γερόντισσας Σιλουανής Μπλαντ, της Ρουμάνας αυτής, η οποία ταιριάζουμε στο ότι έφτιαξε και το κέντρο κατάρτισης και συμβουλευτικής Άγιοι Αρχάγγελ Μιχαήλ και Γαβρίλ στο Ιάσιο, και ασχολείται πολύ με τα παραβατικά παιδιά, τα παιδιά του δρόμου, τους νέους οι οποίοι είχαν μεγάλα διέξοδα, ήταν οπλισμένοι και με την επιστήμη και βιολογία λίγο έχει σπουδάσει, αλλά της φιλοσοφίας, που έγινε και καθηγήτρια της φιλοσοφίας. Και όπως έλεγε ένας Ρουμάνος στη Γερμανία, αρχιερέας που την κάλεσε, λέει, έχετε το πλεονέκτημα ότι δεν σπουδάσετε θεολογία. Για να σας εγκλωβίζει στους κανόνες, και έλεγε και διάφορα ωραία. Νομίζω αξίζει να κάνουμε και μια μνήα στην κυρία Πολυξένη Τσαλίκη, η οποία έκανε τη μετάφραση. Είναι μια δασκάλα η οποία πάρα πολύ έχει δώρο από το Θεό και στα αγγλικά και στα γαλλικά και στα τουρκικά, και κάνει πολλές μεταφράσεις. Και θα πούμε λίγα πράγματα από αυτά τα οποία μπορέσαμε να στοιχειολογήσουμε από αυτά τα οποία μας έδωσε η συγγραφέας. Πρώτον, η θεολογική, μίλαγε θεολογικά, μίλαγε ψυχολογικά, μίλαγε σε διάφορες διαστάσεις. Στη θεολογική της τώρα προσέγγιση λέει, είναι ανάγκη να καταλάβουμε τι είναι αμαρτία. Επιμένω σε αυτό, γιατί πολλοί στην Ορθόδοξη Εκκλησία νομίζουν ότι η αμαρτία είναι ένα σφάλμα με το οποίο προσβάλλουν το Θεό. Τον αναστατώνουν και είμαστε ένοχοι για τις αμαρτίες που κληρονομούμε. Αυτό είναι πολύ μεγάλο λάθος. Η αμαρτία είναι μια πληγή. Είναι μια αρρώστια. Στην Εκκλησία όταν λέω αμαρτάνω, εννοώ ασθενώ. Η αμαρτία είναι αρρώστια που χρειάζεται ίαση. Και όντως επιβεβαιώνω και αυτό που είπε ο κύριος εκδότης, ότι χρησιμοποιεί πολλούς Έλληνες και σύγχρονους. Όπως λέει ο πατήρ Ιωάννης Ρωμανίδης, γράφει, η Ορθοδοξία είναι μια εκκλησία, ένα νοσοκομείο, μια ίαση. Πρωτοαρχικό έργο του σωτήρα μας ήταν να γιατρέψει. Δεν πρέπει να βλέπουμε την αμαρτία ως ασθένεια. Αν δεν δούμε την αμαρτία ως ασθένεια και τη δούμε νομικιστικά, δεν μπορούμε να θεραπευτούμε. Δεν μπορώ να κόψω την πορνογραφία, θα πει ένας, δεν μπορώ να κόψω το ποτό, είμαι άνδρας, με ελκύουν άνδρες. Αν του πούμε ότι αυτό είναι ένα ασφάλμα εναντίον του Θεού, δεν μπορεί. Αν το δούμε ως ασθένεια, μπορεί πολύ εύκολα να θεραπευτεί. Άλλο στοιχείο είναι η χάρις του Θεού. Η χάρις έρχεται σε μας και μπαίνει μέσα μας. Εγκαθίσταται πάνω μας στη ζωή μας. Πού ακριβώς πηγαίνει αυτή η χάρις, ρωτάει η συγγραφέας. Πρέπει να δεχτούμε ότι θεμέλιο αυτής της θεραπείας, της συνεργασίας, είναι
ο εαυτός μας, εμείς οι κτιστοί, με τις έκτιστες ενέργειες του Θεού. Και η διαρκής επικοινωνία μας μεταξύ Θεού και ημών. Η ησυχία και η εγρήγορση είναι δύο στοιχεία τα οποία μας βοηθάνε πάρα πολύ στη θεραπεία. Σχολάσατε και γνώτε ότι εγώ είμαι ο Θεός. Όσο ησυχάζουμε, προς καιρόν τουλάχιστον, όταν σταματούμε δηλαδή αυτό τον αυτόματο πιλότο να τρέχουμε συνέχεια, τότε μας οδηγεί αυτό στη γνώση. Και αρχίζουμε και γνωρίζουμε τον εαυτό μας και άρα έχουμε τη συναίσθηση της ασθένειάς μας. Αυτό είναι το πρώτο το οποίο μας ξυπνά. Άλλο στοιχείο είναι ότι ο Θεός είναι παρόν ως πρόσωπο και βρίσκεται μέσα στη χάρη του, την άκτιστη ενέργεια. Όλες οι ενέργειες είναι υποστατικές, δηλαδή σημαίνει ότι ο Θεός είναι παρόν και είναι έτοιμος να μας θεραπεύσει σαν γιατρός. Η χάρη, για να μας κρατήσει, υπάρχουν λέει δύο χάρες. Η χάρη η οποία μπαίνει σε όλους τους ανθρώπους και στα ζώα και μας συντηρεί όπως γίνεται σε όλα τα κτίσματα. Συνεχίζει ο Θεός να μας αγαπάει όσο και να αμαρτάνουμε. Δεν μας αφαιρεί τη δυνατότητα να αναπνέουμε, να μεγαλώνουμε, να αισθανόμαστε, να δραστηριοποιούμεθα. Υπάρχει και η αγιαστική όμως χάρις. Η αγιαστική χάρις συνεργάζεται με την ελευθερία του ανθρώπου. Εάν ο άνθρωπος δεν θελήσει, δεν μπορεί να δεχθεί την αγιαστική χάρη, δεν μπορεί να τον βοηθήσει. Άλλο στοιχείο είναι ότι πρέπει να συνειδητοποιήσει ο άνθρωπος ότι είναι άρρωστος και πρέπει να δεχτεί τον Θεό να τον θεραπεύσει. Θα το ακούσουμε και αύριο στο Ευαγγέλιο. Λέει ο Χριστός, θέλεις υγιείς γενέστε. Δηλαδή θες να ξεκολλήσεις από τον τρόπο που ήξερες για να σε θεραπεύσει με την κολυμβήθρα του Σιλοάμ. Έτσι ακριβώς λέει αυτή η αγιαστική χάρη σε μας. Έρχεται, μας πλησιάζει και μας λέει αν θέλουμε να γίνουμε υγιείς. Άλλο τρόπο το οποίο υπογραμμίζει είναι η αυτομεμψία. Όταν λέμε λέει αυτομεμψία δεν εννοούμε να απογοητευτούμε και να μελαγχολήσουμε, αλλά να συναισθανθούμε την αίσθηση της αμαρτωλότητάς μας. Άλλο κεφάλαιο πνευματικό είναι η προσευχή στην πνευματική ζωή. Λέει κάτι το οποίο ήταν δική της προσευχή. Προσπαθούσε να βρει το Θεό, προσπαθούσε να καταλάβει το Θεό και δεν τα κατάφερνε. Κάποια στιγμή απογοητεύτηκε και λέει η προσευχή μου ήταν «Κύριε, δεν θέλω πια να καταλάβω τίποτα από σένα. Θέλω μόνο να γνωρίσω εσένα και να αγαπήσω εσένα». Όταν της έβαλε ένας γέροντας να διαβάζει φιλοκαλία, λέει διαβάζει κάθε μέρα φιλοκαλία. Διάβαζε φιλοκαλία, τώρα με τις ορολογίες που έχει φιλοκαλία δεν καταλάβαινε τίποτα. Λέει διαβάζω, γέροντα δεν καταλαβαίνω, διάβαζε. Διαβάζω, δεν καταλαβαίνω. Διαβάζω, δεν καταλαβαίνω. Λέει τώρα θα αρχίσει να κάνεις προσευχή και θα λες στο Θεό να σε φωτίσει να καταλαβαίνεις αυτά που δεν καταλαβαίνεις. Και ήρθε λέει κάποια στιγμή που άρχισα να καταλαβαίνω πράγματα τα οποία δεν τα καταλάβαινα με τη λογική μου, με τις γνώσεις μου και έλεγα πώς είναι δυνατόν να καταλαβαίνω αυτά τα πράγματα. Της λέει το γέροντας, τώρα τα καταλαβαίνεις με το φωτισμό του Θεού. Την φώτιζε ο Θεός χωρίς να ξέρει θεολογία, χωρίς να ξέρει ελληνική γλώσσα, να καταλαβαίνει πράγματα τα οποία δεν ήταν λογικό να τα καταλαβαίνει με τα στοιχεία των γνώσεων που είχε μέχρι τότε. Αυτό ακριβώς συμβαίνει και με εμάς στην πνευματική ζωή, λέει. Δεν πρέπει, όλη η θεολογία η σημερινή πολλές φορές είναι διανοητική. Δεν πρέπει να σπάμε το κεφάλι μας να απομνημονεύουμε πράγματα και δόγματα, αλλά να θέλουμε να βιώνουμε. Αυτό είχαν και οι Άγιοι Αγράμματοι που θεολογούσαν και καταλαβαίνουν το θέλημα του Θεού και το δόγμα του Θεού καλύτερα από τους γραμματισμένους και τους ομορφωμένους και τους θεολόγους. Στην προσευχή δεν πρέπει, λέει, να πιέζω τον εαυτό μου. Πρέπει να αφήνω τον Θεό να μιλάει. Αυτό μας λέει ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς, λέει.
μετατρέπω αυτό που αισθάνομαι σε σάρκα, σε ζωντανή βάση της προσευχής. Δηλαδή, μπολιάζω στη λαχτάρα μου στο Θεό για τη σωτηρία και φτιάχνω αυτά σάρκα, το σώμα της προσευχής. Τα λόγια της Θείας Λειτουργίας και η χάρη του Αγίου Πνεύματος θα μπουν και θα διεισδύσουν μέσα μου. Έτσι σιγά σιγά η χάρις του Θεού θα με βοηθήσει να κατανοώ όλο και περισσότερο το Θεό. Εγώ δίνω στο Θεό ό,τι έχω, δηλαδή το λογικό μου, το λογισμό μου, τα αισθήματά μου, τις επιθυμίες μου, και εκείνος το διαβγάζει, το καθαρίζει. Πολλές φορές αρχίζουμε το λάθος από το μπορώ να κάνω, πρέπει να μπορέσω. Όχι. Πρέπει στην προσευχή να λέμε, Κύριε, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Μπορείς εσύ να τα κάνεις όλα. Έλα. Και έτσι να προσκολόμαστε στον Κύριο. Άλλο πάρα πολύ ωφέλιμο είναι να έχουμε την μνήμη του Θεού. Τη μνήμη του Θεού όχι λέγοντας την ευχή, αλλά αγαπώντας τον Θεό όπως θυμόμαστε τη μητέρα μας. Εκκλησιαστική ζωή και μυστήρια. Λένε πολλοί άνθρωποι, γιατί πρέπει να εξομολογηθώ, αφού τα είπα ήδη σε σένα, στη γερόντισσα. Τους λέω, εγώ δεν μπορώ να σου δώσω άφεση αμαρτιών. Δεν μπορώ να σε λύσω από τα δεσμά των πνευμάτων που σε σύρουν στη διάπραξη των αμαρτημάτων. Εσύ έχεις ανάγκη από τη χάρη του Θεού. Η χάρη του Θεού δίνεται και ενεργεί μόνο δια των ανθρώπων που εκείνος επέλεξε, των κληρικών. Και εκείνος αγιάζει τους κληρικούς με τη χειροτονία, στους οποίους εκείνη δίνει τη δωρεά της άφεσης των αμαρτιών. Στόχος μου για όλους όσοι με πλησιάζουν ήταν να τους κατευθύνω με κάποιο τρόπο εκεί που βρίσκεται η ίαση, στην Εκκλησία. Μόνο μέσα στην Εκκλησία μπορεί να σωθεί κάποιος. Με τα μυστήρια μεταμορφώνεται ο άνθρωπος. Με το βάπτισμα, με τη Θεία Κοινωνία, δεχόμαστε τη δύναμη. Χωρίς αυτά, ο άνθρωπος δεν μπορεί να αλλάξει. Μόνο εγώ μπορώ να επιλέξω να βγω από τον τρόπο της επιβίωσης και να εισέλθω στη ζωή. Ελευθερία, πνευματικός αγώνας και πάθη. Οι άνθρωποι πρέπει να καταλάβουν ότι η υποδούλωσή τους εξαρτάται από τη βούλησή τους. Ακούστε τι λέει εδώ. Η σωτηρία μας ελευθέρωσέ με από τη δύναμη του εχθρού. Κι όμως είμαστε εμείς αυτοί που δεν ξεκολλάμε από την υποδούλωση στον εχθρό, επειδή ναι, γνωρίζουμε ότι τα οψώνια της αμαρτίας είναι θάνατος, αλλά η ειδονή, λέει, ήρθε ο Χριστός, μας ελευθέρωσε από την αμαρτία, από τα πάθη, αλλά μετά εξαρτάται από το πόσο εμείς θέλουμε να ελευθερωθούμε. Και το διάβολος μας βάζει το δόλωμα που είναι η ειδονή. Και λέμε, τι ωραία που είναι η ειδονή, πάω να κάνω αυτή την αμαρτία που ξέρω ότι είναι αμαρτία και στεναχωρεί τον Χριστό, αλλά μ' αρέσει. Η ειδονή είναι μια ανταμοιβή. Αυτό που έλεγε προηγουμένως στο παράδειγμα ο πατήρ Βασίλειος. Αφού μου αρέσει να κάνω την αμαρτία, γιατί να μου το κόψει ο Θεός. Η ειδονή είναι μια ανταμοιβή. Πράγματι, με αυτόν τον τρόπο, ο άνθρωπος ελκύεται στην αμαρτία. Έπειτα όμως έρχεται ο θάνατος, που είναι η τελική αμοιβή της αμαρτίας. Ο διάβολος σου λέει, δεν θα πεθάνεις, όχι, δεν πρόκειται, κάνε και άλλη αμαρτία. Μετά ακολουθεί συνήθως ο πόνος, που είναι η συνέπεια της αμαρτίας, της αμαρτωλής ειδονής. Σου λέει ο διάβολος, τα ήθελες και τα άπαθες, από εδώ και μπρος δεν έχεις καμιά τύχη, εκτός και αν γίνεις ολοκληρωτικά δούλος μου. Εμείς είμαστε αυτοί που τα απορρίπτουμε το ξεχωριστό δώρο, το δώρο της θέωσης. Όταν ο άνθρωπος ξεπεράσει αυτούς τους πειρασμούς, αρχίζει να έχει την ειδονή του Θεού. Και τότε, το βλέπουμε στους μάρτυρες, δεν αλλάζει με τίποτα το θέλημα του Θεού. Η χαρά, η ειδονή στη χριστιανική ζωή. Όσο, μάλλον ας πούμε, η προσφορά μας στον Κύριο. Ο πατήρ Νικόλαος Τσάιντχαρτ είπε ότι ο Θεός δημιουργεί αγίους, χρησιμοποιώντας ως πρώτη ύλη που διαθέτει ο εκάστοτε πελάτης. Δηλαδή πάει ο άνθρωπος και λέει, αυτή η ζωή είναι η ζωή μου που στη δίνω. Πάσα την ζωή είναι μόνο Χριστό του Θεού παραθόμεθα. Σε κάθε Θεία Λειτουργία αυτό λέμε. Κάθε εμπειρία, κάθε συναίσθημα, κάθε συγκίνηση, κάθε λογισμός, κάθε πράξη, κάθε επιθυμία, όλα αυτά στα προσφέρω. Και πράγματι είναι μια προσφορά όλα αυτά,
η κτιστή πραγματικότητα μέσα στην θεανθρώπινη πραγματικότητα. Και τα κάνει δια της χάριτος, μεταβάλλει το ψωμί σε κρασί, σε σώμα και αίμα Χριστού, τον άνθρωπο σε ιερέα, τον νέο και τη νέα σε συζύγους, τον αμαρτωλό που μετανοεί τον κάνει Άγιο. Έτσι μεταμορφώνει το κάθε τι που του δίνουμε. Έτσι λοιπόν πρέπει ο άνθρωπος να του δίνει τον εαυτό του για να μπορεί και ο Θεός να τον θεραπεύει. Ας δούμε λίγο και από την ψυχολογική διδασκαλία της Αγίας. Λέει ότι οι πατέρες της Φιλοκαλίας είχαν την αληθινή ψυχολογία. Ο Θεός με τις άκτιστες ενέργειές τους, ενώ η κοσμική ψυχολογία των ανθρώπων δεν έχει όλα τα στοιχεία τα οποία έχει η φιλοκαλική ανθρωπολογία. Προσφέρει την αγιαστική του χάρη και ελευθερώνει τον άνθρωπο. Είναι λοιπόν, ας πάμε για τα τραύματα. Ο κάθε άνθρωπος έχει τραύματα. Κάθε λογής κακοποίηση είναι εγγεγραμμένα στο σώμα του. Τίποτε από όσα ζήσαμε δεν ξεχνιέται και δεν εξαφανίζεται. Όλα εγγράφονται. Έτσι, οι πατέρες μιλούν για τις εγγραφές αυτές και τα αποτυπώματα. Τώρα όλα αυτά που διαβάζω στα βιβλία της ψυχοθεραπείας, λέει η Γερόντισσα, κατά κάποιο τρόπο τα γνωρίζω εξ εμπειρίας. Δείχνουν την ανθρώπινη ψυχή που αναζητά θεραπεία, που αποζητά λίγη χαρά. Προτού καταλάβει ο άνθρωπος ότι ο Χριστός είναι η οδός και η αλήθεια, έρχεται η χαρά δια του Σταυρού. Τρέφει ξέφρενα γύρω-γύρω στους διάφορους φαύλους κύκλους, που ψάχνουν με δόλωμα την ειδονή οι άνθρωποι. Δυσκολεύομαι με τους ανθρώπους που αρνούνται να αποδεχθούν τη γνώση που μας δίνει η ψυχολογία, η βιολογία, οι νευροεπιστήμες, λέει η Γερόντισσα. Οι ευσεβείς αυτοί χριστιανοί κατηγοριοποιούν ως ψυχολογία κάθε τι που υπερβαίνει ένα έλογο και ηθικό τρόπο περιγραφής ψυχολογικών πραγματικοτήτων. Ας δούμε προσεκτικά και προσευχητικά τις πρόσφατες ανακαλύψεις των επιστημών αυτών. Θα εκπλαγούμε διότι επιβεβαιώνουν με άλλο λεξιλόγιο βέβαια πράγματα που επί αιώνες δίδασκαν οι ιεροί πατέρες της Φιλοκαλίας. Ποτέ δεν θα βρούμε βαθύτερη ψυχολογία από αυτή του Αγίου Διαδόχου Φωτικής και του Αγίου Μαξίμου Ομολογητού. Βλέπετε, έχει γνώση και των αρχαίων νηπτικών πατέρων και των σύγχρονων πατέρων. Απλώς έχουμε άλλη ορολογία. Επιστρέφοντας στο ερώτημα, μπορώ με σιγουριά να βεβαιώσω πως παρότι μπορεί να μην ξέρουμε τις ακριβείς αιτίες, δεν υπάρχουν ψυχικές νόσοι που δεν έχουν προφανείς ψυχολογικές σχέσεις με γεγονότα είτε του παρόντος είτε του παρελθόντος. Μιλάει τώρα για τα διενεργολογικά τραύματα, δηλαδή πώς κληρονομεί κάποιος από τους προγόνους του ένα ψυχολογικό πρόβλημα. Οι άνθρωποι, λέει, είναι προγραμματισμένοι εντός εισαγωγικών και αυτό οφείλεται στην κληρονομιά των προγόνων τους και κουβαλάνε αυτή την κληρονομιά που έχουν κληρονομήσει. Κάποια παρουσίαζε προβλήματα κρίσης πανικού. Ανακαλύφθηκε ότι η γιαγιά της είχε πέσει θύμα σεξουαλικής παρενόχλησης και αυτό αμυνόταν με το αλκοόλ. Η μητέρα με φαρμακευτική αγωγή και ο νεαρός μας υπέφερε από κρίση πανικού. Όταν βλέπεις ανθρώπους που δεν γιατρεύονται, είχε και τρομερή πείρα βέβαια από όλα αυτά, από ορισμένα πράγματα, παρότι προσεύχονται, εξομολογούνται, πολλοί το λένε αυτό, αφού προσεύχομαι και εξομολογούμε δεν χρειάζομαι και τον γιατρό. Σίγουρα υπήρξε μεταξύ των προγόνων κάποιο σοβαρό πρόβλημα, ένα μυστικό μεγάλου ειδικού βάρους, μια αυτοκτονία ή κακοποίηση. Τώρα υπάρχουν πολλές περιπτώσεις σεξουαλικής κακοποίησης που συνέβαιναν και στο παρελθόν, απλώς τώρα φανερώνονται. Η κατάθλιψη σήμερα είναι μεγάλη μάστιγα. Οι περισσότεροι καταθλιπτικοί έχουν κληρονομήσει βαριά τραύματα από τους γονείς τους, αλλά πολύ περισσότερο από τους προγόνους, αυτοκτονίες, φόνους, αιμομιξίες, βιασμούς. Όλα αυτά τα οικογενειακά μυστικά εντός εισαγωγικών που οι άνθρωποι προσπαθούν να κρατούν θαμμένα είναι ψυχολογικά φορτία που φέρνει η ανθρώπινη φύση πάνω τους. Μερικοί σίγουροι τρόποι για να ιαθούμε είναι να καθαρίζουμε την ψυχή μας από την κληρονομιά αυτή με τη συγγνώμη, να προσευχόμαστε για τους κακοιμημένους, να ζούμε τη ζωή της Εκκλησίας. Τουλάχιστον εμείς οι Ορθόδοξοι που είμαστε ακόμα συνδεδεμένοι με τη σωστική χάρη του Θεού. Δεν πρέπει όμως να αποκλείουμε και την βοήθεια των άλλων επιστημών. Εδώ να διακόψω,
Λέει ένα ωραίο παράδειγμα, ας το διαβάσω και αυτό. Λέει ένα ωραίο παράδειγμα από την ψυχολογία για το συμπαθητικό και το παρασυμπαθητικό που λειτουργούν στο νευρικό σύστημα του ανθρώπου. Λέει ο άνθρωπος είναι ωραίος, του αρέσει να είναι δημιουργικός, να αναπτύσσεται, να κάνει ωραία πράγματα, να διψάγει την δημιουργία και τις ικανότητες, να έχει ένα εκπληκτικό εγκέφαλο, να έχει εξαιρετικές αισθήσεις, να δουλεύει προς αυτήν την κατεύθυνση. Όταν όμως παρουσιαστεί ένας κίνδυνος, τότε ποιος γράφει ποίηση την ώρα του σεισμού, ποιος μπορεί να ασχοληθεί με κάτι τέτοιο παραγωγικό. Για παράδειγμα, περπατάς μέσα στο δάσος, πονάει η κοιλιά σου, κάθε 5 λεπτά πηγαίνεις πίσω από ένα φιλικό θάμνο. Ξαφνικά το γρίλισμα μιας αρκούδας. Ξεχνάς το θάμνο, ξεχνάς και τον πονόκυλο μέχρι το άλλο πρωί. Ασχολείσαι μόνο με το πρόβλημά σου. Λέει ο εαυτός σου, μην ασχολείσαι με ψηλοπράγματα. Ας την υγεία σου, ψηλοπράγματα είναι, ας τη δημιουργικότητα. Τώρα πρέπει να σωθείς, τρέχα να σωθείς. Λέει τέτοια ωραία πράγματα που ερμηνεύουν σιγά σιγά μετά και το πώς καθαρίζει ο άνθρωπος και πώς προτεραιοποιεί όλα αυτά τα οποία τον απασχολούν. Εδώ θα σταματήσουμε και ίσως και από τη συζήτηση μπορούμε να πούμε περισσότερα. Έχουμε λίγα λεπτά, οπότε να επιχειρήσουμε κάποιες ερωτήσεις αν θέλετε και πάνω σε αυτά που υπόθηκαν βέβαια, γιατί το βιβλίο δεν το έχετε ακόμα δει, δεν έχει κυκλοφορήσει καν στα βιβλιοπωλεία. Ορίστε, παρακαλώ. Αν υπάρχει κάτι. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Είχα μία ερώτηση για τους πατέρες. Πώς βλέπετε αυτές τις μεταφράσεις στο σύγχρονο κόσμο, στην σύγχρονη εποχή, μπορούν να είναι μια βοήθεια, μια σύνδεση μεταξύ λαών. Ναι, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ για μας κάνατε πιο οικείους με το βιβλίο. Θα το διαβάσουμε, πολύ ενδιαφέρον. Είχα ακούσει και εγώ το όνομά της πριν μερικά χρόνια, ότι είχε φτιάξει αυτό που κατά κάποιο τρόπο ένα κέντρο συμβουλευτικής στα πλαίσια του μοναστηριού. Αυτό που έχω καταλάβει από μια ελάχιστη επαφή με τη Ρουμανία είναι ότι σε αυτά τα 35 χρόνια αλλαγής μετά το καθεστώς, που οι εκκλησίες των χωρών αυτών αναδιοργανώνονται, στη Ρουμανία ειδικά αναγνώρισαν την μεγάλη ανάγκη ψυχολογικής γνώσης και πώς αυτή θα μπορούσε να εναρμονιστεί με τη θεολογική και με τη ποιμαντική πράξη. Ίσως σε αυτή τη χώρα περισσότερο από όλες τις ανατολικές ευρωπαϊκές χώρες αυτό το συνειδητοποίησαν. Δεν ξέρω γιατί. Κάποιος μου είχε πει ότι ίσως επειδή στη Ρουμανία υπήρχαν αρκετοί άθεοι ψυχολόγοι και ψυχίατροι, αλλά φαντάζομαι παντού θα ήταν έτσι εκεί. Εξαιτίας αυτού λοιπόν επεδόθησαν σε μία σειρά μεταφράσεων. Μετέφρασαν πολλούς Έλληνες συγγραφείς και θεολόγους, αλλά και με ψυχολογικά γραψίματα από το χώρο της ψυχολογίας, και Άγγλους, Αμερικανούς και άλλους. Έγινε μία πολύ δημιουργική δουλειά στο θέμα των μεταφράσεων. Έχω όμως αρκετά χρόνια να μάθω νέα, δηλαδή αυτό που λέω ήταν σχεδόν προδεκαετίας που είχε παραχθεί πολύ έργο. Δεν ξέρω τώρα πώς εξελίσσεται αυτό το κίνημα, ας το πούμε έτσι. Οπότε εδώ έχουμε το ενδιαφέρον φαινόμενο μιας μοναχής, μιας γερόντισσας, η οποία πατάει και πάνω στις μεταφράσεις που υπήρξαν, κάνει χρήση αυτών των μεταφράσεων, και αυτό λέει κάτι, νομίζω είναι και μια απάντηση σε αυτό που ρώτησε ο αδελφός μας πριν. Θεωρώ ότι είναι απολύτως απαραίτητο και πολύτιμο πραγματικά το να δημιουργηθούν γέφυρες μεταξύ των Ορθοδόξων ανά τον κόσμο, που δεν είναι πια μόνο η Ανατολική Ευρώπη, γιατί τώρα έχουμε και πολλούς Ορθοδόξους οι οποίοι γράφουν στη Δυτική Ευρώπη και στην Αμερική,
και επομένως οι μεταφράσεις είναι κάτι παραπάνω από απαραίτητες. Και μετά, μια μετάφραση μετά ανοίγει δρόμους και μετά εμφανίζονται πρόσωπα και δεν ξέρεις προς τα πού θα το πάνε. Δηλαδή βγαίνει μια σπορά και μια καρποφορία που πολλαπλασιάζεται όπως ο Θεός, ας πούμε, θα ευωδώσει. Αυτό ως υπόβαθρο. Είναι βέβαια η προσωπικότητά της, αλλά υπάρχει και ένα υπόβαθρο στη Ρουμανία γύρω από αυτό. Ευχαριστούμε τον πατέρα Βασίλειο. Επιβεβαιώνω ότι συνεχίζεται. Υπάρχουν πολλοί εκδοτικοί εκεί, η Δοξολογία, η Εγκουμενίτα, η Σοφία, πάρα πολλοί Ρουμάνοι. Μεταφράζουν σχεδόν ό,τι υπάρχει στην Ελλάδα. Αν μπείτε στα site τους, ό,τι εκδίδεται στην Ελλάδα μεταφράζεται. Έχουν μεγάλο ενδιαφέρον και επομένως δεν ξέρω αν καλυφθήκατε για την απάντηση, αλλά αν θέλετε. Ναι. Εντάξει. Λέω μπορεί ο Ανδρέας είναι Ρουμάνος, οπότε μπορεί να μας πει. Αν συνεχίζεται όντως αυτή η εργώδης μετάφραση των ελληνικών έργων, των σύγχρονων και των παλαιών. Γενικώς, Πάτερ Βασίλη, είναι και πολύ μορφωμένοι πάντως στη Ρουμανία, αυτό παρατηρώ. Και πολλές θεολογικές σχολές, αλλά και κατηρτισμένη κληρική τους. Ναι, ίσως και αυτό. Μια όσμωση καλή πάντως γίνεται και δυστυχώς στην Ορθοδοξία έχουμε και αυτό το κακό, να κάνουμε όλο εθνικές εκκλησίες. Αυτό είναι ένα μεγάλο κακό. Ναι. Ο Πάπας έχει και ένα καλό μέσα στα κακά του, ότι όλοι ένα. Εμείς ο καθένας ξεχωριστός. Ναι. Ωραία. Μας τελειώσει ο χρόνος, δεν πειράζει. Πάρτε το βιβλίο για το υπόλοιπα. Ακολουθεί μια ενδιαφέρουσα εκδήλωση με το βιβλίο του Παπασπύρου του Βασιλάκου, το Αξίζεις, που μόλις βγήκε από τις εκδόσεις Τραποντάρη. Και θα είναι μαζί με τον Παπαβαρνάβα τον Γιάκου να παρουσιάσουν το βιβλίο του. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Ευχαριστούμε και εμείς.